Ζούμε ξανά μια κατάσταση που μας έχει επηρεάσει όλους σε κάποιο βαθμό. Η καραντίνα, ο εγκλεισμός έχουν αλλάξει τις συνήθειές μας και την καθημερινότητά μας. Ονομάζουμε Ελευθερία Λυγείου και μέσα σε αυτά τα ελάχιστα λεπτά θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε ένα υπέροχο δώρο στον εαυτό σας και στους αγαπημένους σας. Οι περισσότεροι έχουν ουσιαστικά παραμελήσει τον εαυτό τους. Περνούν την καθημερινότητα με τη φόρμα και την πιτζάμα. Ξεχνούν να αφιέρωσουν ελάχιστα λεπτά στον πολυτιμότερο άνθρωπο, τον εαυτό τους. Όμως τι καλύτερο στην προετοιμασία των Χριστουγέννων από το να βάλουμε στο καθημερινό μας μπάνιο μυρωδιές που θα μας τονώσουν, θα μας δώσουν ενέργεια, όμορφη απαλήφη στο δέρμα, θα μας αναζωογονήσουν. Ενέργεια και ζωντάνια λοιπόν, με μια σειρά καθημερινής περιποίησης, με την πολύτιμη αλόη, αυθεντικό νερό ελβετικών παγετώνων, αιθέρια έλαια και το υπέροχο γήινο άρωμα πεύκου που θα μας ταξιδέψει στις καταπράσινες κορφές των βουνών. Μια σειρά που τονώνει την κυκλοφορία του αίματος. Η σειρά λοιπόν περιλαμβάνει ένα υπέροχο αφρόλουτρο, με ουδέτερη μυρωδιά φρέσκου. Καθαρίζει, αναζωογονεί, χαρίζει την αίσθηση εντατικής φρεσκάδας για να ξεκινήσετε δυναμικά τη μέρα σας. Με αυθεντικό νερό ελβετικών παγετώνων, εκχύλισμα πεύκου και 35% καθαρό τζελ αλόης. Συμπυκνωμένο προϊόν χωρίς παραμπένς. Αίσθηση δροσιάς μετά το μπάνιο και ζωντάνιας. Πραγματικά είναι σαν να σε επαναφέρει στη διάθεση και την ενέργεια. Ένα δροσιστικό ντέο. Ένα προϊόν χωρίς να έχει ρολέτα. Εφαρμόζουμε την ποσότητα που χρειαζόμαστε. Αξιόπιστη προστασία από την εφίδρωση, ακόμα και για τις πιο έντονες εξωτερικές δραστηριότητες. Δεν αφήνει λευκά σημάδια. Με αυθεντικό νερό ελβετικών παγετώνων, εκχύλισμα πεύκου, 15% καθαρό τζελ αλόης. Θα σας δείξω ακριβώς και πώς είναι η συσκευασία. Μια κρέμα χιλιών περιποιείται και προστατεύει τα φυδατωμένα χείλη από τις χαμηλές θερμοκρασίες, τον αέρα, την ηλιακή ακτινοβολία, χάρη στο φίλτρο UV, με αυθεντικό νερό ελβετικών παγετώνων, εκχύλισμα πεύκου και 40% καθαρό τζελ αλόης. Είναι κρέμα που ενυδατώνει. Δεν αφήνει λιπαρότητα, αισθάνεσαι να παγώνουν τα χείλη. Απίστευτη αίσθηση δροσιάς. Και αυτό που προσωπικά παρατήρησα ήταν ότι κάθε φορά που έπιπα τα χείλη μου ήταν σαν να επανενεργοποιείται η δροσιστική αίσθηση και κρατά για πάρα πολλή ώρα. Μπορείτε λοιπόν να δοκιμάσετε τα προϊόντα μεμονωμένα ή σαν σετ, με έκπτωση 15%. Έχετε επίσης την ευκαιρία να αξιοποιήσετε την προσφορά του κλαμπ με επιπλέον έκπτωση 15%. Έτσι θα έχετε την δυνατότητα να κάνετε ένα ιδιαίτερο δώρο στον εαυτό σας ή σε αγαπημένους, τόσο ξεχωριστό που θα σας τιμούνται σε κάθε μπάνιο. Μην ξεχνάτε όμως ότι για όλα όσα βλέπουμε υπάρχει μια υποστηρικτική ομάδα, η ομάδα του Opportunity to Success, που είμαστε πάντα στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε περαιτέρω πληροφορία. Καλή σας απόλαυση!